Κατεβάζει ο Λάκης, τσιμπάει την μπάλα και πέφτει. Έχω την εντύπωση. Νέα Καβάλα ΑΕΚ 1-0 και από εδώ και πέρα έχοντας μπροστά μας περισσότερο από μισή ώρα μάτς, νομίζω ότι τα αίματα ανάβουν και θα δούμε πολύ καλύτερο ποδόσφαιρο. Η ΑΕΚ είναι υποχρεωμένη να βγει μπροστά, ενώ βλέπουμε από μία Πέρσι στο έδαφος. Το γύρισμα τώρα από τον Βασίλη Λάκη στο δεύτερο δοκάρι για τον Μεντί που σουτάρει με μία ο Ρινκόν. Ο Ρινκόν από κρούι ουσιαστικά. Αυτή είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Καβάλα. Το φάουλ. Ο Γιάχιτς δεν είναι offside. Ο Γιάχιτς δεν είναι offside. Στέλνει όμως την μπάλα πάνω στον Ιτάνς. Ακριβώς. Και στη συνέχεια εδώ ο Γκέντσογλου. Βγαίνει ο Ιτάνς που κλείνει λίγο αγκαστική δεύτερη. Κεφαλιά 1-1. Η ΑΕΚ ισοφαρίζει. Μπλάνκο. Να η απάντηση. Σε εξελίξει στο δεύτερο μήχρονο, η κεφαλιά του Γκέντσογλου. Βέβαια η μπάλα στα δίχτυα. Ο Μπλάνκο τρέχει και τη μαζεύει. Γρήγορα να την πάει στη σέντρα. Η ΑΕΚ φέρνει το παιχνίδι στα ίσα παρά τις απροσδόκητες. Ο Γκέντσογλου κάνει την κεφαλιά. Θα κάνει το γύρισμα για τον Ορούμα και ελευθερώνει για τον Λάκη. Η παλιά είναι κάθετη, η ευκαιρία 2-1 η Καβάλα. Με τον νεαρό. Το Γιάννη. Υπάρχει υποψία offside. Δύσκολη πάλι φάση. Περικλής Βασιλάκης πραγματικά σε αυτό το μάτς. Νομίζω πως καλύπτει ο Αραούχο. Χωρίς να είμαι σίγουρος, νομίζω πως καλύπτει ο Αραούχο. Ένας 19χρονος